Ας ανοίξουμε λοιπόν πάλι το προγραμματάκι Videmux, να δούμε και άλλες λειτουργίες που έχει. File, Open. Ας ανοίξουμε το βιντεάκι που φτιάξαμε, το Movie 1, προηγουμένως. Να το βιντεάκι μας. 33 λεπτά. Ας το κάνουμε, πριν είχαμε πει ότι η προεπιλεγμένη κωδικοποίηση του βίντεο είναι το copy, αντιγραφή. Αν θέλουμε τώρα να αλλάξουμε, να πάρουμε διάφορα φιλτράκια, να βάλουμε πάνω, να το προσαρμόσουμε κι άλλο το βιντεάκι, πρέπει να αλλάξουμε λίγο τη μορφή του βίντεο. Όπως είχαμε πει, το δοχείο πρέπει να έχει συγκεκριμένο κατάλληλο αρχείο, να είναι 1. Για παράδειγμα, αν επιλέξουμε MPEG 2 ή MPEG 1, πρέπει το βιντεάκι που θα αποθηκεύσουμε, εδώ κάτω το output, να είναι, δεν πρέπει να είναι AVI. Θα είναι MPEG. Αντίστοιχα, άμα διαλέξουμε MPEG 4 ASP XVID, θα πρέπει να είναι AVI, ή MPEG 4 AVC θα πρέπει να είναι MP4. Ας πάρουμε αυτό που είχαμε πει και στην αρχή, MPEG 4 ASP XVID. Μπορούμε να βάλουμε και audio. Το audio θα είναι σύμφωνα με αυτή τη μορφή, MP3, είμαστε σίγουροι. Και αυτό που θα εξάγουμε θα είναι AVI. Ωραία. Ας πάμε να βρούμε τώρα τα φιλτράκια του βίντεο που θα φτιάξουμε. Πάμε εδώ πέρα που λέει Filters. Μας ανοίγει ένα νέο παράθυρο, λέγεται Video Filter Manager, με πολλές λειτουργίες εδώ πέρα και αντίστοιχα εδώ και εδώ. Πρώτη είναι αυτή το Transform που αλλάζεις. Μπορούμε να βάλουμε Add Borders, δηλαδή να βάλουμε Black Borders around the image, δηλαδή γύρω από την εικόνα. Πατάμε εδώ πέρα πάνω. Ορίζουμε πόσο δηλαδή μπορούμε να είναι, πόσα τα όρια να είναι, ας πούμε 20 στο αριστερό και 20 στο δεξιό μέρος. Βλέπουμε ότι μπήκε εδώ πέρα, ότι δηλαδή έχουμε ορίσει 20 στα αριστερά, 20 στα δεξιά. Εδώ κάτω βλέπουμε κάποια άλλα κουμπάκια. Βλέπουμε και εδώ το preview, δηλαδή προεπισκόπηση. Βλέπουμε εδώ ότι έχει μπει μια μαύρη λωρίδα και αντίστοιχα και εδώ μια άλλη μαύρη λωρίδα. Είμαστε ok. Αντίστοιχα μπορούμε να βάλουμε add logo, κάποια εικόνα να ανεβάσουμε. Από εδώ με το open ορίζουμε θέση που θέλουμε να μπει, στο χ, στο ψ. Έχει εδώ blackened borders, το ίδιο δηλαδή βάζουμε και εδώ όρια, ας βάλουμε στο top 20 και στο bottom άλλα 20. Ok, preview, βλέπουμε ότι έχει μπει εδώ άλλη μια μαύρη λωρίδα και εδώ άλλη μια μαύρη λωρίδα. Ok. Αν θέλουμε να αφαιρέσουμε κάτι από αυτά θα πατήσουμε ένα χ, μπορούμε να πατήσουμε το βελάκι προς τα πάνω και βλέπουμε ότι έχει πάει προς τα πάνω ή αντίστοιχα προς τα κάτω, με το κινηθεί θεσούλες. Έχει διάφορες επιλογές. Ας πάρουμε το crop, το ίδιο δηλαδή βάζουμε 50, βλέπουμε ότι την έχει κόψει αυτή την πλευρά. Βάλουμε και από εδώ 50, την έχει κόψει και από αυτή την πλευρά. Ok.
grayscale, δηλαδή το κάνουμε γκρι. Βλέπουμε ότι έγινε γκρι. Αν θέλουμε το κρατάμε, αν δεν θέλουμε το κρατάμε. Οριζόντια πλευρά. Βλέπουμε ότι μετακινήθηκαν. Ήταν από εδώ ο γιατρός, ξέρω εγώ τι είναι, και πήγε από την άλλη πλευρά. Rotate, ξέρω εγώ 90 βαθμούς, πώς να το πω. Βλέπουμε ότι έχει αντιστραφεί. Vertical flip, όπως είναι το horizontal flip, είναι το vertical flip, δηλαδή το ανάποδο. Βλέπουμε ότι έχει μετακινηθεί και έχει πάει από την άλλη πλευρά. Έχουμε αυτές τις επιλογές που έχει εδώ πέρα πόσα είναι. Ας διαλέξουμε αυτήν εδώ να δούμε τι γίνεται. Είναι αυτή η επιλογή και βλέπουμε preview ότι το έχει χωρίσει σε δύο κομμάτια. Αντίστοιχα υπάρχουν τα colors, το contrast ας πούμε που είναι, αλλάζει το χρώμα του βίντεο, το brightness. Ας πούμε brightness το κάνουμε πιο έντονο, ok. Μπορούμε να βάλουμε θόρυβο, υπότιτλους. Έχει πάρα πολλές επιλογές. Για να μην τα βάλουμε όλα αυτά, ας κάνουμε μερικά χ. Έχουμε μία πλευρά, ας πούμε, ένα-δύο πραγματάκια, για να μην έχουμε προβληματάκι μετά, ξέρω εγώ. Ας δούμε το παράδειγμα το ένα. Ok. Και όπως είπαμε, για να το αποθηκεύσουμε, διαλέγουμε προσοχή τι θα διαλέξουμε και πώς θα το εξάγουμε. Save. Movie 2.avi. Βλέπουμε τώρα ότι σε σχέση με πριν που ήταν απλό αντίγραφο, σε το πολύ ένα δευτερόλεπτο είχε γίνει το βιντεάκι μας. Τώρα όμως βλέπουμε ότι θέλει 12 λεπτά. Είναι επειδή έχουμε βάλει φίλτρα, επειδή το έχουμε μεγαλώσει και όλα τα σχετικά. Ας δούμε. Τα αναγκαστικά θα περιμένουμε, βλέπουμε μεγαλώνει, αυξάνεται 15, 16. Βλέπουμε ότι κοντεύει η ωρίτσα. Το αφήσαμε βέβαια να μην το περιμένουμε μαζί. 20, 19. Έχουμε δει γύρω στα 14 λεπτά ήταν το συνολικό για να γίνει το βιντεάκι. Μόλις έγινε. Πάμε να το δούμε. Movie 2. Άνοιγμα. Εδώ υπάρχει ακόμα ο ήχος. Δεν το πειράξαμε. Το χαμηλώνουμε. Βλέπουμε ότι εδώ έχει κοπεί και από εδώ. Έτσι όπως το είχαμε κανονίσει. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ.